Μαλάκα, έμαθα και ένα ανέκδοτο. Ποια είναι η αγαπημένη εκπομπή των γάβρων? Μένουμε Ελλάδα. Τι είναι μαλάκα? Το βρήκα αυτό ρε. Αυτό του παππού είναι κουμπούρα. Έλα τι είναι μαλάκα? Αλφάς. Έψινες να παίξουμε ρόσκυλο ρουλέτα? Πώς παίζετε ρε μαλάκα? Δεν παίρνεις σφαίρες αυτό ρε μαλάκα. Κοίτα, δεν παίρνει σφαίρες, αλλά δεν δουλεύει πάντα. Οπότε το πλύσουμε και ο άτυχος θα σκάσει το κεφάλι του, ρε παιδί μου, οκ. Χαβό μαλάκα, εντάξει. Λοιπόν, επειδή είμαι πιο εξοικειωμένος. Μάσα, άντρε Φλόρε. Λοιπόν, επειδή είμαι πιο εξοικειωμένος, ξεκινάω πρώτος. Πρόσεχε μαλάκα. Δεν δουλεύει, είμαι σίγουρος δεν δουλεύει. Εντάξει, δεν δούλεψε 2 φορές τώρα, θα δουλέψει. Δεν θα δουλέψει ρε μαλάκια.